Πατέρα ημών των εν της ουρανής, μη νομίζετε ότι ήρθον καταλύσε των νόμων ή τους προφήτας, που ήρθον καταλύσε αλλά πληρώσε. Δόξα σοι Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβές η κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβές η Γενικέ Διευθυντά της μη κυβερνητικής οργανώσεως της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών, Αποστολή. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε Πρεβέζης, αξιότιμε εκλεγμένε Δήμαρχε του Δήμου Αρτέων, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί. Όταν πριν 20 περίπου μήνες έφτασα στον ευλογημένο αυτό τόπο που η χάρη του Θεού απέστειλε ως πατέρα και ποιμένα, δέχθηκα πλήθος ανθρώπων συμπολιτών μας που μαζί με τις πολύτιμες ευχές τους κατέθεσαν τον πόνο και τη θλίψη τους για τις δυσκολίες που εξαιτίας της οικονομικής κρίσης αντιμετώπιζαν. Μου ήρθαν στο νου λοιπόν τα λόγια τότε του Κυρίου μας, ο οποίος μας έλεγε «Αιτείτε και δοθήσετε», και συνεχίζει και λέει ο Κύριος μας «Ποιος από εσάς όταν το παιδί του ζητήσει ψωμί θα του δώσει πέτρα, ή αν ζητήσει ψάρι θα του δώσει φίδι?» Και εγώ δεν είχα να δώσω τίποτα, έτσι πως εγώ ένιωθα μέσα στην καρδιά μου ότι έπρεπε να δώσω. Ένιωθα λοιπόν πιεστική την ανάγκη, εκτός από την διανομή τροφίμων 2 φορές το χρόνο, τα Χριστούγεννα και το Πάσχα, και τα χρηματικά βοηθήματα που εδίδονται ανά μήνα τακτικά σε κάποιους, αλλά και εκτάκτως σε ορισμένους άλλους ανθρώπους που είχαν ανάγκη, να βρεθεί τρόπος για πιο διαρκή ανακούφιση των ενδεών αδελφών μας. Όλα αυτά παράλληλα με την εργασία που γίνεται στις επιμέρους ενορίες όπου λειτουργούν φιλόπτωχα ταμεία και όπου εκεί πραγματικά δίδονται στους ενορίτες τρόφιμα και οικονομικά βοηθήματα. Η επιστολή του Αγίου Ιακώβου του Αδελφοθέου είναι σαφής. Τι το όφελος, λέει, αν έχει πίστη κάποιος και έργα δεν έχει? Ας πούμε, λέει, συνεχίζει, πως κάποιος αδελφός δεν έχει ρούχα να ντυθεί και στερείται το καθημερινό του φαγητό. Αν, λέει, κάποιος από εσάς του πει, ο Άγιος Ιάκωβος τα λέει αυτά, όχι εγώ, «Ο Θεός μαζί σου, παιδί μου, εύχομαι να βρεις ρούχα και να χορτάσεις φαγητό». Ποιο το όφελος αν δεν του δώσει κιόλας τα απαραίτητα που χρειάζεται το σώμα? Έτσι και η πίστη είναι νεκρή χωρίς τα έργα. Εγκαινιάζουμε, αγαπητοί μου, σήμερα με τη χάρη του Θεού το κοινωνικό παντοπολείο της Μητροπολεως μας. Είναι έκφραση αλληλεγγύης και εκδήλωση αγάπης, που στόχο έχει όχι να λύσει το πρόβλημα ούτε το οικονομικό των ανθρώπων, ούτε το πρόβλημα το οικονομικό της Ελλάδος, αλλά να ανακουφίσει, να απαλύνει τον πόνο, να βοηθήσει στη διατήρηση της αξιοπρέπειας των χυμαζωμένων αδελφών μας. Στεκόμαστε δίπλα στους αδελφούς μας, όχι υποκαθιστώντας το κράτος, το οποίο έχει τη βασική υποχρέωση για πρόνοια, αλλά δίπλα σε αυτό και βοηθώντας το. Αφού τα κάνατε αυτά για έναν από τους άσημους αδελφούς μου, τους ελαχίστους, λέει ο Χριστός, δηλαδή τι? Εάν του δώσατε να πιει όταν διψούσε, εάν του δώσατε να φάει όταν πεινούσε, ή όταν τον ντύσατε όταν ήταν γυμνός, ή όταν τον επισκεφθήκατε στη φυλακή όταν ήταν φυλακισμένος, είναι σαν να το κάνετε για μένα, μας λέει, επαναλαμβάνω, ο Χριστός. 65 λοιπόν οικογένειες μέχρι τη στιγμή αυτή θα λαμβάνουν τρόφιμα επιμηνιαίας βάσεως από το κοινωνικό παντοπολείο. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες στο μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος κύριο Ιερώνυμο, αλλά και στον παριστάμενο σήμερα εδώ δίπλα μας και κοντά μας Γενικό Διευθυντή της μη κυβερνητικής οργανώσεως Αποστολή της Ιεράς Αρχιεπίσκοπης Αθηνών κύριο Κώστα Δήμτσα. Γιατί είναι αλήθεια, χωρίς τη βοήθεια, χωρίς την αρρωγή και χωρίς την υποστήριξη δεν θα ήταν εφικτή και δεν θα ήταν πραγματοποιήσιμη η λειτουργία
του κοινωνικού μας παντοπολίου. Και θα ήθελα να εκφράσω επίσης πολλές ευχαριστίες σε όλους τους ανωνύμους πολίτες, οι οποίοι με τα καλάθια που βρίσκουν στα διάφορα σούπερ μάρκετς και τα οποία ενισχύουν ποικιλοτρόπως, είτε εδώ είτε στην περιφέρεια τη δική μας που ανήκει στο Δήμο Άρτας, στα Λίδη, ενισχύουν με αυτόν τον τρόπο όλη αυτή την κοινωνική προσπάθεια της Εκκλησίας να σταθεί αυτή τη στιγμή κοντά στον άνθρωπο, και επαναλαμβάνω, όχι για να λύσει το πρόβλημα ή να ανήκανει η Εκκλησία να το λύσει, αλλά για να τον δείξει ότι η Εκκλησία είναι δίπλα του, ότι τον αγαπά και προσπαθεί να τον ανακουφίσει. Κύριε Δήμαρχε, θέλετε να πείτε κάτι? Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Δήμαρχε, θέλω να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς, την αγάπη και τους προβληματισμούς του Αρχιεπισκόπου Εθνών, του κυρίου Ιερονύμου, για μια κατάσταση πολύ δύσκολη που υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας. Εμείς στην Αθήνα, και εσείς σεβασμιότατε το ζήσατε πάρα πολύ, βλέπουμε τη δυστυχία καθημερινά δίπλα στον δρόμο. Και η εντολή που έχουμε από τον Αρχιεπίσκοπο είναι να στηρίξουμε τους ανθρώπους που υποφέρουν. Σε αυτή την δική σας σκέψη για τη δημιουργία ενός κοινωνικού παντοπολίου στην Πρέβεζα, δεν θα μπορούσαμε να μην ήμασταν αρρωγοί από την πρώτη στιγμή. Και σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να ξεκινήσουμε αυτή τη συνεργασία, που ευχόμαστε να είναι η αφετηρία και για άλλες συνεργασίες στο μέλλον. Θα βρεθούμε δίπλα στους ανθρώπους που υποφέρουν, δεσμευόμαστε να σας στέλνουμε τρόφιμα και να βοηθήσουμε το προνοιακό έργο της Μητροπόλεως, και όπως είπατε και εσείς, σεβασμιότατε, δεν μπορούμε να υποκαταστήσουμε το κράτος. Η φτώχεια υπήρχε και θα υπάρχει πάντα, αλλά πρέπει να δείχνουμε στους ανθρώπους, εμείς που είμαστε χριστιανοί, με τον τρόπο της ζωής μας, το παράδειγμα ότι πέρα από την πνευματικότητα υπάρχει και η διακονία δίπλα στον άνθρωπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Διευθυντά της μη κυβερνητικής οργάνωσης η Αποστολή, φίλε Δήμαρχε, καλή δύναμη, καλή επιτυχία. Θα μου επιτρέψετε αυτό το σχόλιο. Κυρίες και κύριοι, θα πρέπει να ομολογήσω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που παρευρίσκομαι σήμερα σε αυτά τα εγγένεια, και θέλω ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου να συγχαρώ και να ευχαριστήσω τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Νικοπόλεως και Πρεβέζης, τον κύριο Χρυσόστομο, για την πρωτοβουλία αυτή, καθώς και την Αποστολή για αυτό το έργο. Είναι ένα έργο που δείχνει την κοινωνική ευαισθησία της Εκκλησίας, που θα πρέπει όλοι μας σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που περάμε σαν κοινωνία και σαν χώρα, θα πρέπει να είμαστε δίπλα σε αυτές τις οικογένειες που υποφέρουν σήμερα. Και δυστυχώς αυτές οι οικογένειες κάθε μέρα και αυξάνονται, ο εφιάλτης της φτώχειας χτυπάει και περισσότερες πόρτες. Άρα πρέπει να είμαστε δίπλα, να κάνουμε ένα δίκτυο προστασίας. Χρειαζόμαστε ένα δίκτυο ανθρωπιάς και αλληλεγγύης, να είμαστε δίπλα στους ανθρώπους μας που υποφέρουν. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια σε αυτή την πρωτοβουλία, και θέλω να πιστεύω όλη η τοπική κοινωνία θα αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια, και σεβασμιότατε, και εμείς από την πλευρά μας όσο μπορούμε θα σταθούμε δίπλα σας. Να είστε καλά και καλή δύναμη. Να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο, να ευχηθώ στον κύριο Τσιρογιάννη καλή επιτυχία από το Σεπτέμβριο που θα αναλάβει. Ήδη έχει δείξει δείγματα ιδιαίτερης ευαισθησίας και σε τέτοια θέματα, αλλά και ευαισθησία στη συνεργασία με την Εκκλησία. Πάνω